Βρισκόμαστε στον προφήτη Λία που βρίσκεται σε απόσταση 1 χιλιόμετρου από το χωριό Μακρυχώρη. Το εξοκλήσι είναι χτισμένο σε ένα λοφίσκο που έχει υπέροχη θέα. Απέναντι φαίνεται η κατσίρα Άχη που από εκεί πηγάζουν τα νερά που ιδρεύεται το Μακρυχώρη. Στις 20 Ιουλίου που γιορτάζεται η μνήμη του γίνεται εκδήλωση από το Σύλλογο Προστασίας Περιβάλλοντος και Φυσικού Κάλους Μακρυχωρίου με αρτοκλασία και κεράσματα. Βρισκόμαστε στο πάρκο που κατασκευάστηκε το 2012 από το Σύλλογο Προστασίας Περιβάλλοντος και Φυσικού Κάλους Μακρυχωρίου, ύστερα από παραχώρηση του Αγροτικού Συνεταιρισμού. Βρισκόμαστε στην κεντρική εκκλησία του χωριού, την Κοίμηση της Θεοτόκου, για την οποία εργάστηκαν όλοι οι χωριανοί και έγινε ένας όμορφος ναός. Ο ναός του Αγίου Δημητρίου είναι ένα εκκλησάκι της ιστεροβυζαντινής περίοδου. Είναι κατάγραφος με τοιχογραφίες που χρονολογούνται από το 1302. Πριν το 67 ήταν αυτή η πηγή, οι άλλες δύο μες στο χωριό, αυτή τη συγκεκριμένα τη χρησιμοποιούσαν οι γονείς μας και κουβαλούσαμε νερό με τις τάμνες και για να πίνουμε πόσιμο και να πλενόμαστε. Και δεύτερο τη χρησιμοποιούσαν ήταν πλυσταριό, πλένανε τα ρούχα τους τότε με τον κόπανο παλιά που λέγανε, τα λοιπά και τα πλένανε. Και αργότερα χρησιμοποίησαν την πηγή στο τυροκομείο. Οι άνθρωποι που ανοίξαν την επιχείρηση στο τυροκομείο το χρησιμοποίησαν το νερό. Είναι μια από τις παλιές πηγές. Έχει μια ιστορία δικιά της.
Η διαδρομή είναι μέχρι στη σπηλιά εκεί πέρα που είναι η Βιδίσια. Ναι, είναι το πιο ωραίο. Όχι κοκκινίζει το κομμάτι αυτό. Ναι. Συνεχίζουμε εδώ, κατεβαίνουμε, περνάμε και απέναντι και φτάνουμε εκεί. Βρισκόμαστε στην περιοχή Σπηλιές, όπου πήρε το όνομά της από τις πολύ μικρές σπηλιές που βρίσκονται ανάμεσα στους βράχους. Βρίσκεται στο ανατολικό μέρος του Μακρυχωρίου και λόγω του χαμηλού υψομέτρου οι τσοπάνιδες κατέβαζαν τα ζώα τους εδώ για να ξεχειμονιάσουν. Εδώ βρίσκεται το αναρχητικό πεδίο του Μακρυχωρίου με πολλές διαδρομές. Από τότε που έγινε γνωστό το επισκέπτεται πολλοί κόσμος. Το Φαράγγι είναι ένα στενό και δύσβατο πέρασμα που διασχίζει ο ξεροπόταμος του Μακρυχωρίου και ενώνεται με το Μανικιάτι ποταμό, λίγο πιο κάτω από τον καταράκτη των Μανικίων. Πρωτοβουλία, εγώ σαν πρόεδρος και ο σύλλογος, και πιστεύω ότι θα έρθουν και άλλες τέτοιες στιγμές για το χωριό μας και ευχαριστούμε και τους επισκέπτες που ακολούθησαν σε αυτό το όμορφη διαδρομή.